Φίλοι του Rotary Brothers, γεια σας, είμαι ο Μάνος, ελπίζω να είσαστε όλοι καλά. Σήμερα σας έχω πάρει μαζί μου στα κεντρικά της Drive GT. Όσοι με ακολουθείτε στα social, ξέρετε πάνω κάτω τι είναι το Drive GT. Όσοι δεν ξέρετε, θα μάθετε σε λιγάκι. Λοιπόν, πίσω από αυτή την κουρτίνα υπάρχει κάτι το οποίο εμένα με έκανε να πετάξω στα ουράνια. Γιατί με πήρε ο φίλος μου ο Νίκος, που είναι ο ιδιοκτήτης Drive GT, και μου λέει: θέλω να έρθεις, μου λέει, να δεις κάτι και να σου πω κάτι. Λοιπόν, ακολουθήστε με να δείτε τι υπάρχει πίσω από αυτή την κουρτίνα. Λοιπόν, αυτό είναι ένα E92 M3 γνήσιο, το οποίο θα κληρωθεί μόνο στα μέλη του Drive GT. Λεπτομέρειες θα μας δώσει ο Νίκος, τον οποίο θα τον φωνάξω σε λίγο να μας πει τι χρειάζεται για να πάρει κάποιος μέρος στο διαγωνισμό, ούτως ώστε να μπορέσει να διεκδικήσει αυτό το E92 M3. Ελάτε να το δείτε από κοντά, να δείτε τι αυτοκίνητο δίνει το Drive GT. Λοιπόν, πρόκειται για ένα, όπως σας είπα, γνήσιο M3, σε ένα πάρα πολύ σπάνιο χρώμα, το οποίο άλλοι το λένε μαύρο, άλλοι το λένε μπλε, ανάλογα το φωτισμό. Είναι σε έκδοση με κάρμπονο ροφή, 19 ρεζάντες και φυσικά χειροκίνητο. Είναι δηλαδή σε μια πάρα πολύ ποθητή έκδοση. Εγώ προσωπικά έτσι θα το έπαιρνα το αυτοκίνητο αυτό. Πιθανότατα σε άλλο χρώμα, αλλά στην παρούσα φάση τα αυτοκίνητα αυτά δεν βγαίνουν καινούρια. Αν και το συγκεκριμένο είναι σαν καινούριο, είναι σαν να το παίρνει καθαρά την αντιπροσωπεία, γιατί ο προηγούμενος ιδιοκτήτης απλά το πρόσεχε και το είχε πάντα κλεισμένο σε γκαράζ. Ελάτε να δείτε λίγο το αυτοκίνητο από κοντά, για να καταλάβετε σε τι κατάσταση βρίσκεται το συγκεκριμένο. Δείτε μπε σαλόνι με το εξωτερικό χρώμα, διαφορά που κάνει. Το ταμπλό είναι με το navigation και φυσικά το καλύτερο κομμάτι είναι το χειροκίνητο Sasman. V8 κινητήρας, 420 άλογα, 8.500 στροφές κόφτη. Μιλάμε για Φόρμουλα 1. Νομίζω BMW ξεπέρασε τον εαυτό της. Εγώ προσωπικά είχα E46 M3 SMG και χειροκίνητη και παλιότερα είχα και E36 M3. Δεν μου έχει δοθεί τύχη να έχω αυτό το διαμάντι στον γκαράζ μου. Πιθανότατα στο μέλλον να μπορέσω να καταφέρω να το αγοράσω, αλλά παιδιά, τέτοια αυτοκίνητα πλέον δεν ξαναβγαίνουν. Το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Ξέρετε ότι είμαι πολέμιος των ηλεκτρικών και δεν τρέπομαι να το πω, αλλά τέτοια αυτοκίνητα λίγοι άνθρωποι θα μπορέσουν να έχουν στην κατοχή τους και να χαρούν να οδηγούν. Πάντελος απείραχτο, πεντακάθαρο. Φυσικά το αλουμινένιο καπό, το οποίο είναι πάρα πολύ ξεχωριστό, της M3 με τα φουσκώματα και τους αρρωγούς, οι οποίοι κατευθύνουν τον αέρα κατευθείαν στο φιλτρογούτι, στην εισαγωγή. Ο προηγούμενος ιδιοκτήτης έχει βάλει κάτι πάρα πολύ λεπτομέρειες από κάρμουν μπροστά στον προφυλακτήρα και έχει αναβαθμίσει τα φρένα του αυτοκινήτου. Αλλά σε γενικές γραμμές το 95% του αυτοκινήτου είναι γνήσιο, δεν έχει πειραχτεί τίποτα και είναι ακριβώς ό,τι θα ήθελε ένας συλλέκτης να βάλει στον γκαράζ του. Ένα αυτοκίνητο το οποίο το παίρνεις όπως θα το έπαιρνες καινούργιο από την BMW. Και φυσικά εμείς οι Petrolheads και όσοι ασχολούμαστε με αυτοκίνητα πιστεύω δεν θα το αλλάζαμε. Δηλαδή, κάποιος που παίρνει τέτοιο αυτοκίνητο το θέλει χειροκίνητο με την carbon οροφή, η οποία κατεβάζει το κέντρο βάρους όσο γίνεται πιο χαμηλά. 19 ρεζάντες, αν και εγώ μου αρέσουν πιο πολύ 18 για να μην σας πω ψέματα. Βέβαια, οι συγκεκριμένες είναι σε άριστη κατάσταση, τις έχει κρατήσει ο ιδιοκτήτης σε άριστη κατάσταση, ούτε γραντουνισμένος ούτε τίποτα. Και γενικά θεωρώ ότι όποιος το κερδίσει αυτό το αμάξι, παιδιά, θα είναι πάρα πολύ τυχερός. M3, καθρέφτες, η χαρακτηριστική που τους ξεκίνησε στην E36 και τους επανέφερε στην E92. Φοβερό χαρακτηριστικό κομμάτι αυτού του πλαισίου. Φυσικά πίσω 2 και 2 εξατμίσεις. Βλέπεις τα αυτοκίνητα από το πίσω μέρος και καταλαβαίνεις ότι πρόκειται για κάτι ιδιαίτερο. Λοιπόν, για περισσότερες λεπτομέρειες όμως στο αυτοκίνητο αλλά και για το διαγωνισμό θα φωνάξω το φίλο μου τον Νίκο, που είναι ο ιδιοκτήτης Drive GT και είναι και ο ιδιοκτήτης αυτού του αυτοκινήτου, να μας πει περισσότερα. Αλλά πρώτα να μας λύσει την περιέργεια με το χρώμα. Νίκο, έλα να μας πεις 5 πράγματα. Καλησπέρα, Μάνο. Καλώς ήρθες στα γραφεία μας βασικά. Να είσαι καλά, ευχαριστώ που με δεχτήκατε. Πώς το είδες το εργαλείο εδώ? Έχω μείνει, ρε φίλε μου, τρέμουν τα πόδια. Τι να σου πω. Εγώ πήγαινα παλιά σε εκθέσεις και το κοίταγα καινούργιο και τώρα το βλέπω ξανά. Μας το ζητήσανε, το πήραμε, το φέραμε. Δεν έχω λόγια. Θα κληρωθεί σε ένα από τα μέλη, ένα τυχερό. Κοίταξε, όπως ξέρεις και εσύ, είναι ένα αυτοκίνητο που πλέον είναι ο ορισμός της ιστορίας του αυτοκίνητου της BMW. Μιλάμε για M αυτοκίνητο, Mi 3, E92, 8κίνητρο όπως είπες και εσύ. Πολλά τα πράγματα. Τώρα, όσο αφορά το χρώμα που μίλησες πριν. Ναι, ρε φίλε, αυτό το χρώμα τι είναι? Όλοι είχαμε αυτή την απορία. Γενικά,
Είναι ένα blue-black color, το οποίο το ονομάζουν Jerry's Black στην άδεια. Σε πολύ φως γίνεται λίγο μπλε με λίγο μοβ. Σε σκοτάδι γίνεται λίγο πιο black. Γενικά είναι ένα ωραίο χρώμα. Προσδίδει ένα κύρος, έτσι, είναι ένα σπόρο αυτοκίνητο με κύρος, με τα χρώμια του, με τις άντρες, τους 19 και όλα αυτά. Σε γενικές γραμμές είναι ένα αυτοκίνητο που θα το ήθελε να το έχει κάποιος στον καράζ του. Δεν το συζητάμε, γι' αυτό το λόγο το βάλαμε κιόλας. Είναι ένα αυτοκίνητο που έχει πολύ hype και είναι και σε μια κατάσταση που δύσκολα βρίσκεις μεταχειρισμένο αυτοκίνητο όπως το βλέπουμε αυτή τη στιγμή εδώ. Έχουν γίνει updates στα φρένα με αριζόμενους δίσκους τρυπητούς. Γενικά είναι ένα αυτοκίνητο πολύ προσεγμένο. Ναι, έτσι ακριβώς είναι, Νίκο, όπως τα λες. Το θέμα ξέρεις ποιο είναι. Ποιοι μπορούν να πάρουν μέρος σε αυτό το διαγωνισμό για να το κερδίσει το αυτοκίνητο? Κοίταξε, αυτή τη στιγμή το αμάξι θα κληρωθεί σε ένα από τα μέλη του Drive GT. Ωραία. Όσοι άνθρωποι μας βλέπουν και στο κανάλι σου αυτή τη στιγμή και στο Facebook group που έχεις, που είναι πάρα πολύ ενεργό, μπορούν να μπουν στο drivegt.com είτε από υπολογιστή, ή αν έχουν κινητό να κατεβάσουν την εφαρμογή είτε από Google Store είτε από App Store, να κατεβάσουν τον Drive, να κάνουν εγγραφή, να διαλέξουν ποιο πακέτο θέλουν. Ανάλογα το πακέτο που θα διαλέξουν, θα έχει και τις ανάλογες συμμετοχές για την κλήρωση. Πολύ ωραία. Έτσι. Θα το δώσουμε σε έναν τυχερό, θα κάνουμε και το βίντεο εδώ πέρα, παρουσία δικηγόρου με την κλήρωση. Θα ανακοινωθούν τα πάντα και είναι όλα live και στο Drive GT όροι διαγωνισμού. Οπότε οποιοδήποτε θέλει, που θέλει να πάρει την πιθανότητα να κερδίσει ένα τέτοιο αυτοκίνητο, μπορεί να μπει στο Drive GT και να γραφτεί σε οποιοδήποτε πακέτο θα επιθυμεί. Λοιπόν, όπως είπα και πριν, 2009 BMW Mi 3E92, 420 άλογα, 8 κίλινδρο. Χειροκίνητο γνήσιο. Χειροκίνητο γνήσιο, όλο εργοστασιακό. Μάνο, από μένα αυτά. Το αφήνω όλο πάνω σου. Ευχαριστώ για την τιμή που μου κάνεις καταρχήν. Τίποτα, να είσαι καλά, σε ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, είναι πολύ ωραίο, είναι φοβερή ελληνική προσπάθεια, πρέπει να την στηρίξουμε όλοι μας. Μέσα εκεί έχω γνωρίσει πάρα πολύ κόσμο, είναι κόσμος που ασχολείται με αυτοκίνητα πραγματικά. Τα έχει τα αυτοκίνητα γιατί τα αγαπάει, δεν τα έχει τα αυτοκίνητα σαν μέσο προβολής. Θα μπείτε και θα δείτε ότι μέσα υπάρχουν αυτοκίνητα από πολύ φτηνά Cinquecento μέχρι πάρα πολύ ακριβές Lamborghini. Είμαστε όλοι μια οικογένεια εκεί. Και πιστεύω ότι θα έχουμε και εσάς στην παρέα μας σε λίγο καιρό. Και φυσικά τώρα έχετε και ένα παραπάνω λόγο να στηρίξετε το Drive GT, γιατί περιμένει αυτό το εργαλείο σε λίγες μέρες να το πάρει κάποιος από εσάς. Λοιπόν, αυτά από μένα. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο και ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξη, παιδιά.